Αρκετά μακριά από την εστία του Όλσεν, σηκώνει την μπάλα. Καλή εκτέλεση, ο Αραβίδης 1-0 η ΑΕΚ. Πρώτη ευκαιρία στο δεύτερο ημίχρονο και ο Αραβίδης σκοράρει. Ξανά η φάση του γκολ για την ΑΕΚ που οι τρεις ευκαιρίες στο παιχνίδι είναι όλες από στημένη μπάλα. Θα ήταν κι άλλη μία πάλι με τον Αραβίδη όταν το σταμάτησε. Κάτσε. Ο Μαξ στην περιοχή βρήκε χώρο, η μπάλα κόντραρε, ο Ροντρίγκες. 1-1, ο ΠΑΟΚ ισοφαρίσει στο 64. Ξανά η φάση από το ξεκίνημά της. Πάσα για τον Μακ. Αυτό σουτάρει. Πλατέλας εκεί. Εκτελεί ο Κάτσε. Κεφαλιά του Μπερμπάτοφ. Ο Μπαρόχα διώχνει. Στο έδαφος ο Τζιόλης. Πέναλτι. Στο 83. Από τον Αθανασιάδης απέναντι από τον Μπαρόχα. Αθανασιάδης εκτελεί 2-1 ο ΠΑΟΚ. Κάνει την ανατροπή στο 84ο λεπτό της αναμέτρησης.